T'es qui toi, t'es qui moi? T'es pas qui, t'es pas quoi? T'es qui toi, t'es qui moi? Mais toi t'es qui, t'es quoi? Εκτός τάξης. Μια εκπομπή της Ένωσης Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης Ευβοίας. Et qu'après toi, crois-moi. Il y en aura. Κάθε Τετάρτη 6 με 7 στους 96,5 στα FM από το ραδιοφωνικό σταθμό των εργαζομένων. Mais toi, t'es qui, t'es quoi? Il y en aura de la bavure. Et décoller au mur. Et dans ce tas d'ordures. Η μας εκπομπής είναι τα πορίσματα του Εθνικού Διαλόγου για την Παιδεία. Ένα θέμα αρκετά βαρύ. Έχει το βάρος των... Πόσες σελίδες είναι? 131 σελίδες. Λίγες. Βέβαια, για παιδεία, εθνική και διάλογο σχετικά λίγες. Αλλά πυκνές. Μάλιστα. Ωραία. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά στην σημερινή εκπομπή. Μαζί μας είναι οι μόνιμοι συνεργάτες, ο Θωμάς ο Μελάς, η Μαργαρίτα Παπαγεωργίου, η Χαρά η Νίκα, ο Γιάννης ο Κατσάνος και ο Γιάννης ο Μίχας. Καλώς ήρθατε. Και περιμένουμε και το Μιχάλη τον Βαβούλα που ήταν μαζί μας και στην προηγούμενη εκπομπή. Βέβαια σήμερα δεν φιλοδοξούμε να εξαντλήσουμε τα πάντα σχετικά με τα πορίσματα του διαλόγου, διότι περιλαμβάνει αρκετά πράγματα, το τρίπτυχο της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης, ειδική αγωγική εκπαίδευση, εκπαίδευση εκπαιδευτών, ενιαίο πλαίσιο εκπαίδευσης και έρευνας, οικονομικά της εκπαίδευσης, τριτοβάθμια εκπαίδευση, ψηφιακή στροφή στην εκπαίδευση, οπτικοακουστική εκπαίδευση και διάφορα άλλα, να μην απαριθμώ τώρα τα περιεχόμενα από την πρώτη σελίδα. Βέβαια, ευθύς εξ αρχής που ξεκίνησε ο διάλογος αυτός, είχαν από πολλές πλευρές τεθεί ερωτήματα του κατά πόσο είναι διάλογος και τι σημαίνει διάλογος. Και αυτό διότι τα θέματα και τα ερωτήματα ήταν προκαθορισμένα. Μάλιστα μια από τις ενστάσεις ήταν ότι στην ουσία δεν τίθενται ερωτήματα στα οποία μετά από διάλογο θα συνενέσουμε κτλ. Αλλά ήταν ερωτήματα τα οποία κατευθύνανε προς συγκεκριμένες θέσεις και απαντήσεις. Νομίζω ότι ο Γιάννης ο Κατσάνος μπορεί να κάνει μια μικρή εισαγωγή. Ναι, θα κάνω μια εισαγωγή διαφωνώντας με αυτά που είπε. Καλά, εντάξει, βεβαίως. Και μετά εμείς με τη σειρά μας θα διαφωνήσουμε με αυτά που είπες εσύ. Ασφαλώς. Η διαφωνία είναι η ουσία της δημοκρατίας και του σχολείου. Όπως αναφέρει μέσα και το πόρισμα, η δημοκρατία και ο τρόπος να αντιπαρατίθενται οι απόψεις μας στο σχολείο μέσα και εκτός τάξης βέβαια. Και στο στούντιο μέσα. Εκτός τάξης, αυτό είπα. Να πω ότι πρόκειται για ένα πόρισμα 137 σελίδων, το ξεφυλίζω, ή 34, συγγνώμη. 7 είναι μαζί με την Επιτροπή η οποία ανέλαβε να εισηγηθεί τα επιμέρους θέματα. Είναι 132. Υπάρχει αναρτημένο στην ιστοσελίδα που έχει δημιουργηθεί για τον Εθνικό Διάλογο για την Παιδεία. Να πούμε εδώ τη διαδικασία λιγάκι. Η διαδικασία ήταν η εξής, πρωτόγνωρη για τα ελληνικά δεδομένα κατά την άποψή μου. Είναι ότι υπάρχει μια επιτροπή, Επιτροπή Εθνικού Διαλόγου, η οποία αποτελείται από επιστήμονες και από καθηγητές εκπαιδευτικούς. Συνολικά υπολογίζουν γύρω στα 180 άτομα, τα οποία είχαν την επιστημονική, αν θέλετε, συμμετοχή σε αυτή την συζήτηση, η οποία δεν είχε ερωτήματα, είχε απλώς θεματικούς άξονες. Δεν είχε κάποια ερωτήματα που οδηγούσαν σε κάποιες συγκεκριμένες απαντήσεις. Είχε γενικούς άξονες, στους οποίους έπρεπε η Επιτροπή να συζητήσει και να βγάλει κάποια πορίσματα. Επίσης, αυτό το πόρισμα της Επιτροπής μπήκε και στην άλλη Επιτροπή που υπάρχει στη Βουλή από το 2003, νομίζω, η Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων, και η οποία τελευταία με την προεδρία του Γαβρόγλου έχει επανενεργοποιηθεί και η οποία και αυτή συζητάει τα πορίσματα, αλλά ζητάει επίσης και τη βοήθεια των φορέων με τους οποίους υπήρχε μια διαβούλευση στη Βουλή. 2 από τους βουλευτές μας του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή ο κύριος Σοκρεώτης και η κυρία Λιβανίου, είναι μέλη αυτής της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων. Και υπάρχει βέβαια και το τελικό όργανο, το Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας, το οποίο θα κληθεί αυτή τη στιγμή να εφαρμόσει, να επιλέξει τις προτάσεις που δίνει το πόρισμα του Εθνικού Διαλόγου για την Παιδεία. Δεν είναι απόφαση.
Δεν είπαμε ότι είναι απόφαση. Είπαμε απλώς ότι οι όροι διεξαγωγής του διαλόγου έτσι, υπονόμευαν κατά κάποιο τρόπο τη διαδικασία. Πάντως το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικά πλούσιο και τελειώνω εδώ. Να δώσω το λόγο στο Θωμά το Μελά να πει και αυτός. Ναι. Λοιπόν, πριν Θωμά, να βάλουμε λίγο μουσική έτσι για αρχή. Για να πέσει και λίγο η ένταση έτσι βεβαίως. Λοιπόν, Γίναμε σκλάβοι δεκατυπάκων που τον πλανήτη τον κρεμάνε σαν βρελόκ. Θερίζουν πλούτη και σπέρνουν πείνα. Θέλουν να βγουν να φτύνουν μας τη ρουτίνα. Νοιάζονται τόσο για τα παιδιά σου. Τους ψηφοφόρους που έχεις μέσα στην κοιλιά σου. Θα τους σπουδάσουν, δουλειά να πιάσουν. Και με ρουσφέτια υποκλήσεις να χορτάσουν. Μα εγώ θα ζήσω μέσα στη μέρα. Θέλω τα χέρια να σηκώνω στον αέρα. Θέλω τον ήλιο και οξυγόνο. Και αυτό το μέλλον με ελπίδα να ανταμώνω. Θέλω οξυγόνο, θέλω να ζήσω. Θέλω να ζήσω, θέλω να ζήσω. Κι άμα τα πάρω φόρα. Θα στα τριμάξω στις κλωτσιές την ανηφόρα. Άμα τα πάρω, δεν θα μπορέσουν. Κι οδημηρίες από πάνω να με βολέψουν. Κι έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Κρύβομαι μέσα μου και κάνω πανικό. Έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Τη φαντασία μου χορεύω στο καιρό. Αξιοπρέπεια κι αρχές λείπουν ταξίδι. Και την καρδιά μας που διψά ποτίζουν ξύδι. Ματαιόδοξοι μασόνοι κυβερνάνε ρε. Μα οι μεγάλοι χορηγοί που πολλοί μας αγαπάνε θα μας γλιτώσουν. Είναι σπουδαίοι, θα μας αφήσουν να ρημάξουμε στα βράχια τελευταίοι. Δημοκρατία και αξιοκρατία πλέον πολλούνται σε πανέργεια, σε ευκαιρία. Μα εμείς πονάμε αυτόν τον τόπο. Σφίγγουμε δόντια και λουριά για την Ελλάδα ρε γαμώτο. Νομίζουμε ποτέ δεν θα μιλάμε. Όμως τα πρόβατα τους λύκους θα τους φάνε. Γι' αυτό θα ζήσω μέσα στη μέρα. Θέλω τα χέρια να σηκώνω στον αέρα. Θέλω τον ήλιο και οξυγόνο. Και αυτό το μέλλον με ελπίδα να ανταμώνω. Αχ Ελλάδα σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ. Που με έμαθες ποτέ να μην κολώνω. Και άμα τα πάρω φόρα. Θα σας τρυπάξω στις κλωτσιές την ανηφόρα. Άμα τα πάρω δεν θα μπορέσουν. Κι οδημηρίες από πάνω να με βολέψουν. Κι έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Κρύβομαι μέσα μου και κάνω πανικό. Έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Τη φαντασία μου χορεύω στο νερό. Κι άμα τα πάρω φόρα. Θα σας τρυπάξω στις κλωτσιές την ανηφόρα. Άμα τα πάρω δεν θα μπορέσουν. Κι οδημηρίες από πάνω να με βολέψουν. Κι έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Κρύβομαι μέσα μου και κάνω πανικό. Έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Τη φαντασία μου χορεύω στο κενό. Εκτός τάξης, η εκπομπή των εκπαιδευτικών της Ένωσης Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης Βίας είναι κοντά σας. Στην επιλογή της μουσικής ο Άρης Κούρας. Όχι, σήμερα υπάρχει μια αλλαγή. Είναι η Κατερίνα Ηλιάτζουρα υπεύθυνη για τις μουσικές επιλογές και ο Άρης έχει πάρει τη θέση της στην κονσόλα του ήχου. Ναι. Στο μικρόφωνο είναι η Βάσο Λευκούδη. Όπως σας είπαμε στον πρόλογο της εκπομπής μας, το θέμα σήμερα είναι ο Εθνικός Διάλογος για την Παιδεία. Ήδη υπήρξαν κάποιες διαφωνίες σχετικά με το κατά πόσο ο διάλογος αυτός ήταν ουσιαστικός και προϋπέθεται την συνένεση σε ορισμένα ζητήματα. Σειρά έχει ο Θωμάς ο Μελάς. Όλοι έχουμε. Ναι, εντάξει. Προηγούνται οι τέλος κύριοι. πάντων, ναι. Μίλησε ο Γιάννης ο Κατσάνος, τώρα είναι η σειρά σου. Ναι, όχι, δύο κουβέντες για αρχή. Ναι. Καταρχήν δεν έχω προλάβει να μελετήσω πάρα πολύ, είμαι αδιάβαστος ουσιαστικά, αλλά σύμφωνο πιο πολύ με τον Γιάννη, δηλαδή ότι είναι ένα κείμενο, δεν είναι δεσμευτικό, βάζει ένα πλαίσιο, ένα κείμενο που σε πάρα πολλά σημεία είναι φλίαρο, επαναλαμβάνεται. Σε κάποια άλλα σημεία είναι πολύ ευσύνοπτο, πολύ σύντομο. Είναι δίκοπο το κείμενο γιατί όντως προβάλλει κάποιες έννοιες οι οποίες μπορούν να διαβαστούν και θετικά και αρνητικά. Υπάρχει μια έγνοια όντως για μια αντιμετώπιση των προβλημάτων της κρίσης της εκπαίδευσης, αλλά εντάξει,
αυτό είναι ζήτημα πολιτικής, πώς θα ερμηνευθούν όλα αυτά τα οποία έχει μέσα το πόρισμα και ποιες αποφάσεις θα ληφθούν. Μου κάνει εντύπωση, θα το πω και αργότερα, η πολύ σύντομη αναφορά του γυμνασίου, ενώ παρουσιάζονται αναλυτικά και το δημοτικό και το λύκειο, για το οποίο θα μας μιλήσει, έχει μεγάλη εδώ διάθεση ο Γιάννης ο Μίχας. Για το γυμνάσιο αφιερώνει μόλις 109 λέξεις, μου έκανε εντύπωση αυτό. Α, τις μέτρησες το Μάκη. Μου έκανε εντύπωση, ήταν πάρα πολύ σύντομο εκεί και παραξενεύτηκα. 2-3 σελίδες είναι. Παραξενεύτηκα. 2-3 σελίδες για το γυμνάσιο. Όχι, λιγότερο νομίζω είναι. Τουλάχιστον αυτό κατάλαβα εγώ. Τέλος πάντων, και να μην μακρηγορώ, θεωρώ ότι είναι απλά ένα πλαίσιο και από ό,τι βλέπω δεν το παίρνει και πάντα μέχρι στιγμής. Ναι, καμιά φορά όμως θέλω να πω, αυτό που λέγαμε και στην αρχή, το πλαίσιο δεν είναι απλώς ένα πλαίσιο. Ναι, μπορεί να είναι προλίανση εδάφους, μπορεί να είναι λαγός, σαφώς, καμιά αντίρρηση. Έτσι. Και συμφωνώ με αρκετά πράγματα μέσα, διαφωνώ και με πάρα πολλά, όπως θα μας δοθεί η δυνατότητα να πούμε στην πορεία. Αυτά σε γενικές γραμμές. Τώρα 130 σελίδες, πολλές ή λίγες. Απλά σε κάποια εντάξει, σημεία, αυτά χαριτολογώντας τώρα, λέγαμε βάρος 130. Ότι, είναι άτομα που τα βλέπουν από κάπως απόσταση όμως τα σχολικά πράγματα, και αυτό είναι μια εδώ κατηγορία. Τι εννοείς υπάρχουν άτομα που τα βλέπουν από απόσταση στα σχολικά πράγματα? Λείπει η φωνή των δασκάλων και των καθηγητών μέσα από το κείμενο αυτό. Δηλαδή, ίσως δεν κλήθηκαν, ίσως δεν πήγαν. Δεν πήγαμε. Και αυτό... Αυτό έχει να κάνει με την έννοια του διαλόγου και της συνένεσης της ευρύτερης εκπαιδευτικής κοινότητας. Τώρα το ίσως δεν κλήθηκαν. Το θέμα είναι οι όροι, το πλαίσιο, το χρονικό, ο τρόπος. Έτσι δεν είναι? Γιατί τα περιθώρια, τα χρονικά ήταν ασφικτικά πολύ. Καμιά αντίρρηση. Σε κάποια σημεία όντως είναι φιλικός ο λόγος απέναντι στους εργαζόμενους, δηλαδή σε εμάς. Σε κάποια άλλα σημεία όμως είναι πολύ οξύς έως και, όχι εχθρικός, αλλά τέλος πάντων απειλητικός. Και απειλητικός και προσβλητικός, θα έλεγα. Ωραία, αυτές είναι κάποιες λεπτομέρειες. Μιλάμε στην συνέχεια. Έχει έρθει εντωμεταξύ και ο Μιχάλης ο Βαβούλας, θα μπει σε λίγο και αυτό στο στούντιο. Γιάννη Μίχα, θα ήθελες να πεις γενικά έτσι κάποια πράγματα ως εισαγωγή? Εγώ θα έλεγα ότι πρόκειται για ένα προσχηματικό διάλογο και σαν επιχείρημα φέρνω ότι η πρότασή του για το Λύκειο, παραδείγματος χάρη, είναι μια τελείως ελιτίστικη πρόταση. Είναι αντιγραφή του International Baccalaureate, το οποίο υπάρχει μόνο σε 12 σχολεία στην Αθήνα και Θεσσαλονίκη, ιδιωτικά, και απευθύνεται σε πολύ λίγους μαθητές. Δεν έγινε κανένας διάλογος. Είχαν προαποφασίσει ότι αυτό εκεί θέλουν να καταλήξουν και ο διάλογος ήταν προσχηματικός. Έπαιξε το ρόλο της προετοιμασίας της κοινωνίας για αυτά που θα φέρει μετά η κυβέρνηση. Μάλιστα. Μαργαρίτα. Εγώ από ό,τι κοίταξα περισσότερο του γυμνασίου, το Λύκειο δεν έχω προλάβει να το κοιτάξω, ενώ είναι τα 4 χρόνια γυμνάσιο και τα 2 χρόνια Λύκειο, όπως είπατε και πιο πριν, είναι ελάχιστες οι σελίδες και όλα αυτά τα ζητήματα λειτουργικής φύσης για τα οποία προτείνει διάφορα, κατά τη γνώμη μου είναι πολύ αντιφατικά κάποια φαίνονται καλά, αλλά χωρίς διευκρινήσεις. Βλέπω έχει σημειώσει αυτά που θεωρείς αντίφαση, έτσι, οπότε μπορούμε στη συνέχεια να συζητήσουμε. Και κάποια καινούργια πράγματα. Χαρά. Λοιπόν, εγώ θα συμφωνήσω περισσότερο με τον Γιάννη το Μίχα και θα πω ότι οι αποφάσεις και οι μεταρρυθμίσεις που αφορούν τα ζητήματα της παιδείας ποτέ δεν πέφτουν σε ένα κενό έδαφος. Είναι πρωτίστως ζητήματα πολιτικά και ιδεολογικά. Επομένως, πέρα από τις καλές προθέσεις που μπορεί να έχουν οι συμμετέχοντες στο διάλογο, που γι' αυτό επίσης κρατάω πολύ μικρό κοφίνι, φαίνεται εδώ μια κατεύθυνση που έχει και το πόρισμα και επίσης και η τοποθέτηση του Υπουργού. Είπε ότι το βρίσκει θετικό και ότι πάνω σε αυτό θα κινηθούν ως προς το τι αποφάσεις θα πάρουν μέσα στο καλοκαίρι. Η γνώμη μου για το ότι δεν αφιερώνεται πολύ χώρος και πολλές σελίδες στο γυμνάσιο είναι γιατί το γυμνάσιο δεν ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου. Είναι μια βαθμίδα που διευρύνοντάς την κατά μία χρονιά θα συνεχίσει να υφίσταται όπως έχει, με κάποιες
αλλαγές στο χαρακτήρα του αστικού εξυγχρονισμού, δηλαδή κατάργηση της πρωινής προσευχής που λέει, πράγματα που έχουν γίνει δηλαδή στη Γαλλία και στην υπόλοιπη Ευρώπη από το 19ο αιώνα έρχονται σε εμάς και τα θεωρούμε θετικά, και είναι βέβαια, αλλά είναι νομίζω το κερασάκι στην τούρτα. Και σε μια πικρή τούρτα. Σε μια πικρή τούρτα από κάτω, και καλό είναι να βλέπουμε το όλον, την συνολική εικόνα, χωρίς να σημαίνει ότι δεν θα χαιρετήσουμε κάποια πράγματα που ήταν και αιτήματα του εκπαιδευτικού κινήματος, δηλαδή το διαχωρισμό εκκλησίας-κράτους, την εκομίκευση του σχολείου. Παρ' όλα αυτά δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτά. Για να συνεχίσεις παρακάτω, Χαρά, εδώ να πω ότι θα διαφωνήσω πιο μετά με αυτό που λες. Πιστεύω ότι ασχολείται και με το γυμνάσιο, μάλλον το Υπουργείο Παιδείας, με τις δηλώσεις που έχει κάνει και με την περιγραφική αξιολόγηση. Δηλαδή δεν αδιαφορεί γι' αυτό και θα είναι μάλιστα και ένα ευνοϊκό γήπεδο για την πολιτική ηγεσία να προτείνει πράγματα τα οποία ούτε θα κοστίσουν πάρα πολύ, όπως είναι η περιγραφική αξιολόγηση, έτσι, ή όπως θα είναι η ευέλικτη ζώνη ίσως. Έτσι. Για το γυμνάσιο νομίζω ότι δεν αδιαφορεί, απλά το πόρισμα όντως δεν εμβαθύνει στο γυμνάσιο. Είναι πάντως κάποια ανέξοδα ζητήματα αυτά. Θέλω να πω, αν δεχτούμε ότι το σχολείο είναι ένας ιδεολογικός μηχανισμός του κράτους και μέσα από το σχολείο και την εκπαίδευση περνάνε κατευθύνσεις γενικότερες, και όταν μιλάμε για μια νεοφιλελεύθερη κατεύθυνση όλης της οικονομίας, δεν μπορεί το σχολείο το δημόσιο να υποστηριχθεί και να χρηματοδοτηθεί. Όταν λέμε δημοκρατικό, επειδή ο Γιάννης ο Κατσάνος ανέφερε ότι είναι ένα πλούσιο πόρισμα που τονίζει το χαρακτήρα του δημοκρατικού σχολείου. Δεν νομίζω ότι σε καμία προηγούμενη μεταρρύθμιση, ακόμα και αυτές που ως εκπαιδευτικό κίνημα αντιπαλέψαμε, έλεγε πουθενά ότι το σχολείο δεν θα είναι δημοκρατικό. Παντού ο χαρακτήρας δημοκρατικό υπήρχε. Το προηγούμενο πόρισμα της Επιτροπής υπό τον κύριο Βερέμη, αν το διαβάσετε, είναι αναρτημένο, είναι εντελώς αντίθετο όσον αφορά την κεντρική διοίκηση του σχολείου. Και επιπροσθέτως να μιλάμε λέγοντας πράγματα που ο διάλογος λέει μέσα. Γενικά και αορίστως εντάξει. Ποτέ δεν πρόκειται να υπάρξει ένα σχολείο στα μέτρα μας και στα μέτρα του σοσιαλισμού. Υπάρχει ένα σχολείο της πραγματικότητας, είτε φιλελεύθερο είτε νεοφιλελεύθερο, που μπορεί να είναι λιγότερο ή περισσότερο δημοκρατικό. Υπάρχει και η πραγματικότητα της εκπομπής. Λοιπόν, απαιτεί μια τελεία. Με διακόψατε. Βάλε μια τελεία, Χαρά. Άνω τελεία, εντάξει. Αν φύγω από τον κύκλο θα χαθώ, στα όρια του μοναχά να γυροφέρνω, και πως ο κόσμος είναι ανήμερο θεριό, που όταν δαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω, και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ.
συνεχίζουμε δυναμικά τη συζήτησή μας για τον Εθνικό Διάλογο για την Παιδεία. Εν μεταξύ μπήκε στο στούντιο και ο Μιχάλης ο Βαβούλας. Γεια σου, Μιχάλη. Καλησπέρα. Λοιπόν, στη διάρκεια της απουσίας σου συζητάγαμε γενικά για την εντύπωση, τη γενική εντύπωση σχετικά με τον διάλογο και το πόρισμα. Θέλεις να μας πεις και εσύ 2 λόγια? Να τα πω με πολύ συντομία. Ναι, θα μιλήσουμε ειδικότερα. Να επαναλάβω ότι σε γενικές γραμμές αυτό που βαραίνει στη δική μου κρίση είναι το κατά πόσο θα μπορέσει, που είναι και το μεγάλο στίχημα υποτίθεται αυτού του πορίσματος και του διαλόγου, να αντιμετωπιστεί η ταξική διάσταση της εκπαίδευσης με την κατάργηση των... Ναι, πάντως στην εισαγωγή, αν θυμάμαι και καλά, τότε που τη διάβασα, ένας από τους στόχους είναι αυτή η άμβληση των αντιθέσεων, παιδεία για όλους. Στην εκπαίδευση. Ναι. Με την κατάργηση, ας πούμε, της λεγόμενης παραπαιδείας, σε πάση περιπτώσει, που έχει γίνει μια δεύτερη παιδεία στο Λύκειο, ειδικά αναπόφευκτη εδώ και δεκαετίες. Τα μέτρα που είδα εγώ στο διάλογο, και μπορούμε να το συζητήσουμε και επιμέρους, που αντιμετωπίζουν αυτό το θέμα της δυσκολίας, ας πούμε, των μαθημάτων στο Λύκειο ιδιαίτερα, δεν τα βλέπω να είναι τόσο αποτελεσματικά και επομένως δύσκολο να λειτουργήσει πιο αταξικά, ας το πούμε έτσι, η εκπαίδευση στη χώρα μας. Μάλιστα. Τώρα εννοείται ότι κάθε γονιός θα δώσει από το ειστέρημά του, και αυτό κάνει, και αυτό κάνουμε πολύ, για να σπουδάσει το παιδί, γιατί το έχουμε και σαν αξία στην Ελλάδα και δεν είναι κακό αυτό. Μάλιστα. Αλλά και η εξέλιξη ποια θα είναι, η συνέχεια ποια θα είναι, και αυτό είναι ένα θέμα. Και βέβαια μην ξεχνάμε ότι τόσος κόσμος δίνει τόσα λεφτά. Και μάλιστα, γιατί ένα άλλο θέμα που τίθεται και συχνά και είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί υπάρχει μια πρόβλεψη βέβαια εδώ, αλλά βάση περιπτώσει, γιατί το παιδί, το δικό μου, πρέπει να πάει να σπουδάσει στην Κομοτηνή και αν πληρώνει για να αναπτυχθεί η κοινωνία της Κομοτηνής, ας πούμε, να κάνουμε σπουδές για να αναπτύσσονται οι τοπικές κοινωνίες, και αυτό είναι ένα θέμα. Αυτό ήταν ένας από τους λόγους ανάπτυξης της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης από το 80 και μετά. Κάθε μεγάλη πόλη και πανεπιστήμιο, κάθε μικρότερη και ΤΕΗ. Ναι, αλλά αυτό ήταν μια απόφαση της τότε κυβέρνησης με την αύξηση του αριθμού των εισακτέων και δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί από τα κεντρικά πανεπιστήμια. Ωραία, για να μην λοξοδρομήσει λίγο η συζήτηση. Λοιπόν, γιατί λίγο πριν το. Είναι σαν Λερναία ήδη. Ναι. Μπαίνει πιο επιτακτικά. Ναι. Μπορώ να πω κάτι πάνω σε αυτό, στο οικονομικό. Θέλω να σε διαβάσω κάτι. Οπωσδήποτε τώρα. Ναι, γιατί είχαμε ξεκινήσει ένα θέμα σχετικά με την αυτονομία των... Θα επανέλθει η αυτονομία. Ναι, νομίζω ότι είναι λίγο κρίσιμο. Έτσι. Έχω εδώ το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ όταν ήταν ακόμα στην αντιπολίτευση. Αυτό είναι προϊστορικά, κυρία Πρόεδρε. Και συγκεκριμένα για την παιδεία. Ανήκουν στην προϊστορία της πολιτικής. Έλεγε λοιπόν, όχι, δεν είναι πολύ παλιό, είναι μερικά χρόνια πριν, δηλαδή 3-4 χρόνια. Μερικά χρόνια πριν ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν στην ιστορία, τώρα πήγε στην προϊστορία. Έλεγε λοιπόν ότι απαραίτητη προϋπόθεση για μια δημόσια δωρεάν εκπαίδευση είναι το αυτονόητο, η άμεση αύξηση της χρηματοδότησης από τον κρατικό προϋπολογισμό. Δεν υπάρχει καμία τέτοια συζήτηση αυτή τη στιγμή στο πόρισμα. Επίσης, στο περισσότερη παιδεία για όλους ή στο δημοκρατικό σχολείο, τέλος πάντων, που λέμε εδώ, είναι η καθιέρωση της διετούς υποχρεωτικής προσχολικής και του 12χρονου υποχρεωτικού σχολείου αντί του σημερινού 9χρονου. Τώρα το κάνει 10, 9χρονο τότε. Επίσης, για να μπορέσει να γίνει εφικτό το σχέδιό μας, έλεγε τότε ο ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει επίσης να αλλάξει το απάνθρωπο, άδικο, πολυέξοδο και βαθιά ταξικό σημερινό σύστημα επιλογής φοιτητών για την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ο τρόπος εισαγωγής δεν είναι τεχνικό ζήτημα, όπως το περιγράφει το πόρισμα αυτή τη στιγμή, αλλά επηρεάζει όλες τις βαθμίδες και εκφράζει τη σχέση της παιδείας με την κοινωνία. Προτείνουμε την ελεύθερη πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, ώστε να αποκτήσει το Λύκειο την αυτόνομη εκπαιδευτική τη λειτουργία και να απαλλαγεί η χώρα από τη φοιτητική μετανάστευση και το οικογενειακό εισόδημα από τις δυσβάσταχτες δαπάνες. Όλα αυτά δεν φαίνονται πουθενά σε αυτό το πόρισμα. Μα δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ η επιτροπή η οποία έκανε το διάλογο. Η κυβέρνηση είναι ΣΥΡΙΖΑ όμως. Η κυβέρνηση άλλο, αλλά η επιτροπή του διαλόγου που προείσταται ο Λιάκος δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ. Είναι θέμα πολιτικών αποφάσεων, θα μου επιτρέψεις. Ωραία, οι πολιτικές αποφάσεις όμως ακόμη δεν έχουν οριστικοποιηθεί. Ήθιστε να χαράζονται από την κυβέρνηση. Τώρα έχει αλλάξει το δεδομένο, αλλά μένει να το συζητήσουμε. Αυτό θέμα νομίζω ότι και ο Γιάννης πρέπει να τοποθετηθεί. Ποιο θέμα? Αυτό η σχέση του πορίσματος του διαλόγου με την εκπαιδευτική πολιτική της κυβέρνησης κλπ. Μόνο για το Λύκειο θα μας πεις. πριν, λαγός είναι.
Με πετραχίλια. Λαγός είναι. Θα εφαρμόσει αυτά και ακόμα χειρότερα. Όσον αφορά την άβληση των αντιθέσεων που είπε ο Μιχάλης, να θυμίσω ότι η Διαμαντοπούλου είχε το σύνθημα πρώτα μαθητής, το οποίο το είχε αντιγράψει από τον Μπούς, τον πρεσβύτερο, ο οποίος είχε ακριβώς το ίδιο σύνθημα, και το αποτέλεσμα ήταν το ακριβώς αντίθετο. Η δικιά μου προσέγγιση σε αυτά που γράφει ο διάλογος είναι ότι το γυμνάσιο θα γίνει πιο εύκολο και το λύκειο πιο δύσκολο. Θα βάλει και εισαγωγικές εξετάσεις στο λύκειο, με αποτέλεσμα να βρίσκουν οι μαθητές, οι τελειόφοιτοι του γυμνασίου, έναν τοίχο μπροστά τους. Και μπορώ να πω και λεπτομέρειες, γιατί έχω δουλέψει στο IB, στην Αθήνα, σε ιδιωτικά σχολεία, πόσο απίστευτα πιο δύσκολο είναι. Όχι απλά δύσκολο. Σε σύγκριση με τις Πανελλήνιες το υπολόγισα. Πάντως, συγγνώμη Γιάννη που σε διακόπτω, έτσι απλά το βάζω σαν σκέψη. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να εξετάζουμε το θέμα σε επίπεδο δυσκολίας, θα γίνει πιο δύσκολο, ή ευκολίας. Υπάρχει και ένα ζήτημα ουσίας, έτσι, ναι, του περιεχομένου της παρεχόμενης. Ότι δεν μπορεί να ανεβαίνει η δυσκολία σταδιακά από το γυμνάσιο προς το λύκειο. Επίτηδες πέφτει του γυμνασίου και επίτηδες ανεβαίνει του λυκείου, ώστε επίτηδες να κοπούν παιδιά και να πάνε επίτηδες στην τεχνική εκπαίδευση. Είναι δηλωμένο στόχος των κυβερνήσεων όλων να ανατραπεί η αναλογία 70-30 που είναι τώρα, να γίνει 30-70. Και αυτός είναι ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος. Να βρίσκουν τα παιδιά ένα πολύ δύσκολο σχολείο, το λύκειο μπροστά τους, και να πηγαίνουν υποχρεωτικά στην τεχνική εκπαίδευση. Υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, είναι αλήθεια. Ναι, έτσι, και το λέει και πολύ χαρακτηριστικά. Είναι η Τετάρτη Γυμνασίου θεωρείται το σημείο οριστικοποίησης της απόφασης του μαθητή για την εκπαιδευτική του πορεία. Εμένα αυτό μου μυρίζει εξετάσεις, και το σύστημα αυτό το γερμανικό, που όταν αποφασίσει προς ποια κατεύθυνση θα στραφεί, είναι ένας δρόμος χωρίς επιστροφή ουσιαστικά στην τεχνική εκπαίδευση στο διετές λύκειο, που και αυτό θα έχει δύο ταχύτητες. Πάλι θα τα πούμε στη συνέχεια. Ενώ να πούμε εδώ πέρα ότι στα 4 χρόνια του γυμνασίου γίνεται πρόταση να καταργηθούν οι τελικές εξετάσεις του Ιουνίου. Σταδιακά, ναι. Έτσι, να καταργηθούν οι τελικές εξετάσεις του Ιουνίου και να γίνονται οι εξετάσεις μέσα στη χρονιά, μάλλον εξετάσεις τριμήνων όπως έχουμε τώρα. Έτσι, με εργασίες και τέτοια. Υπάρχουν δηλώσεις προχθεσινές του Υπουργού στην Αυγή της Κυριακής που λέει για το γυμνάσιο. Φέτος θα λειτουργήσουν τετράμηνα στο γυμνάσιο και όχι τρίμηνα. Είναι και αυτό ένα μέτρο που θα περιορίσει τον εξεταστικό φόρτο. Γιατί ενώ μέχρι και τον Φεβρουάριο έπρεπε με το σύστημα των τριμήνων να έχουν πραγματοποιηθεί 2 ωριά διαγωνίσματα αναγνωστικό αντικείμενο, τώρα θα προβλέπεται μέχρι τον Ιανουάριο μόνο 1. Και λοιπά, να μην αναπαράξω όλη τη δήλωση του Υπουργού. Πάντως η αλλαγή αυτή, τα τρίμηνα, τετράμηνα, δεν ξέρω πόσοι από εμάς είμαστε σε γυμνάσιο, οι περισσότεροι έτσι, θετικά αντιμετωπίστηκε από τους συναδέλφους, γιατί είναι αλήθεια ότι στο γυμνάσιο υπήρχε με τα τρίμηνα ένας φόρτος εξεταστικός χωρίς νόημα πραγματικά. Και η κατάρριξη της βαθμολόγησης με αριθμούς. Αυτό περιγραφική αξιολόγηση. Αυτό δεν είχε ακόμα αντιμετωπιστεί. Πιλωτικά θα δούμε. Είναι ένα μέτρο όμως. Εάν υπήρχε μια συνέχεια και στο λύκειο, θα έχει νόημα αυτό που κουβεντιάζουμε τώρα. Ας μείνουμε στο γυμνάσιο που προβλέπονται αυτά να γίνουν. Δηλαδή και η περιγραφική είπε ότι θα γίνει πειραματικά σε ορισμένα. Ναι, πιλωτικά θα εισαχθεί από την επόμενη χρονιά. Να γίνει σε ορισμένο αριθμό σχολείων. Παράλληλη εφαρμογή περιγραφικής και συμβατικής με αριθμούς. Ας βγει και ένα συμπέρασμα στο τέλος τον Ιούνιο και την μεθεπόμενη χρονιά ας γενικευθεί. Έτσι, αυτό είναι μια θετική εξέλιξη, όπως και αυτό το περίφημο θέμα για τη γλώσσα, τα αρχαία και τα ελληνικά διδασκαλία της γλώσσας, έτσι, που και αυτό θα σε επόμενη φορά μπορούμε να το συζητήσουμε, όπως και τα θρησκευτικά. Είπες... Πάλι δεν κλείσατε τα κινητά σας. Το μουσικό σήμα. Μα οι φίλοι μου μισούν τις Κυριακές.
σαν ένα σάπιο καράβο στα ριχά σε σέρνει. Σαν του Ιούδα δίλημα θα φύγω μακριά. Ξέρεις πως είναι να διαβάζεις στο σκοτάδι. Ξέρεις πως είναι να δακρύζεις στα κρυφά φώτα της πόλης και μεγάλη αντιδρομή. Τα όνειρα της Κυριακής κοστίζουν ακριβά. Εκτός τάξης, συνεχίζουμε με τις προτινόμενες μεταρρυθμίσεις στο γυμνάσιο. Εκτιμήσαμε, όλοι συμφωνήσαμε νομίζω σε αυτό, ότι είναι θετικό η εισαγωγή της περιγραφικής βαθμολογίας, θετικό επίσης η αλλαγή από τρίμηνα σε τετράμηνα, η μείωση των εξετάσεων. Κάτι άλλο που βρίσκουμε θετικό ή αρνητικό? Εγώ να πω κανένα θετικό. Γιάννη, Μαργαρίτα. Βρίσκω θετικά μια στροφή προς πολιτισμικές και άλλες δραστηριότητες εντός του σχολείου, όπως παραδείγματος χάρη. Οι οποίες υπήρχαν, Μαργαρίτα, έτσι βγαίνει διαφορά. Εντάσσονται μέσα στο θεσμικό πλαίσιο και εντάσσονται μέσα στο πρόγραμμα. Παραδείγματος χάρη, λέει ενίσχυση του θεσμού και των διαδικασιών της μαθητικής εκπροσώπησης. Θεσμοθέτηση εφημερίδας του σχολείου ή του δικτύου των σχολείων και αντίστοιχα ηλεκτρονικής σελίδας. Καθιέρωση της ετήσιας θεατρικής παράστασης. Επίσης, αντικατάσταση ωρών μαθήματος με ώρες για προγράμματα και διάφορες σχολικές δραστηριότητες. Νομίζω ότι επίσης άλλο ένα, το οποίο μου έκανε εντύπωση, είναι ότι θα υπάρχει μια στροφή προς χρήση ψηφιακού υλικού. Αυτό δεν ξέρω να το θεωρήσω θετικό ή αρνητικό, νομίζω θέλει πολλή συζήτηση, και την αξιοποίηση εικόνες και ήχου στα μαθήματα, συμμετοχή μαθητών με αναπηρία στην τάξη και συμμετοχή παιδιών διαφορετικής εθνοτικής προέλευσης και διαφορετικού πολιτισμού μέσα στις τάξεις μας. Μάλιστα. Γιάννη Κατσάνο, ήθελες και εσύ να προσθέσεις? Ναι, θέλω να πω ότι ένα από τις βασικές αρχές κατευθύνσεις για την οργάνωση του σχολείου είναι η λεγόμενη αυτονομία. Ένα μεγάλο θέμα, κατά πόσο το σχολείο μπορεί σήμερα να είναι αυτόνομο και μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτή η αυτονομία του. Είναι εμφανές και από την εισαγωγή του Λιάκου και στο εσωτερικό των πορισμάτων ότι όταν εννοούν αυτονομία για την σχολική μονάδα της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και της πρωτοβάθμιας, εννοούν παιδαγωγική αυτονομία κυρίως και όχι αυτονομία οικονομική. Ναι. Γιατί πολλοί είπαν ότι θα μπει τώρα και η αγορά στο σχολείο και θα χρηματοδοτεί και όποιο σχολείο παίρνει πιο πολλά χρήματα, αυτό θα είναι και το πιο ανεβασμένο ή το πιο εξελιγμένο σχολείο. Όχι, για τη δευτεροβάθμια και την πρωτοβάθμια, δηλαδή για την εκπαίδευση τη βασική, λύκειο, γυμνάσιο και δημοτικό, μιλάμε για παιδαγωγική αυτονομία, που αυτό σημαίνει ότι ο σύλλογος διδασκόντων μαζί με τον διευθυντή και σε σχέση πάντα, γιατί μιλάει και για ανοιχτό σχολείο στην κοινωνία, ένα άλλο επίσης πολύ ενδιαφέρον, τα σχολεία πρέπει να συνδεθούν με την κοινωνία, γιατί πια η κοινωνία που τα περιβάλλει δεν ήταν όπως παλαιότερα πολιτιστικά κατώτερα ανεπτυγμένη, αντιθέτως είναι εξαιρετικά ανεπτυγμένη και τα σχολεία μπορούν να αποτελέσουν, όπως λέει μέσα, πυρήνες πολιτισμού. Επομένως μπαίνει μέσα στην αυτονομία του σχολείου και ο ρόλος και των γονέων και της τοπικής κοινωνίας, η διαμόρφωση του ανοιχτού σχολείου. Αυτό όμως δεν είναι εντελώς νέο, έτσι. Υπήρχε και το θέμα του ανοιχτού σχολείου σχέση με την... Η αυτονομία όχι. Και αν πάρουμε παράδειγμα τι περάσαμε πριν από 2 χρόνια, και φωνάζω πιο δυνατά για να το πω, δείχνει ότι κάθε άλλο παρά αυτονομία υπήρχε.
ο κάθε σύμβουλος, ας πούμε, μπορεί να ερχόταν ή ο κάθε διευθυντής εκπαίδευσης και να υποχρέωνε ένα ολόκληρο σχολείο να χορέψει το χορό που αυτός ήθελε. Πολλές φορές και του Ζαλόγου. Και του Ζαλόγου, 100%. Έτσι, μην τα ξεχνάμε, είναι πρόσφατα και αυτά. Δεν ανήκουν στην προϊστορία, ανήκουν στην ιστορία μας. Βέβαια δεν ξέρουμε τι σημαίνει αυτό που λέει η ενίσχυση της αυτονομίας και της πρωτοβουλίας. Έχει κινδύνους. Δεν ξέρουμε. Θα μας πει ο Γιάννης που γνωρίζει καλά. Να κάνω δύο σχόλια στην Μαργαρίδα και στον Γιάννη. Δεν είναι σωστό νομίζω να κάνουμε απαρίθμηση θετικών και αρνητικών. Πρέπει να δούμε και τη φιλοσοφία. Δηλαδή, ας πούμε, το ότι έχει περισσότερες πολιτιστικές δραστηριότητες μπορεί να αποβαίνει σε βάρος του ακαδημαϊκού. Εάν λοιπόν οι εξετάσεις εισαγωγής στο Λύκειο είναι ακαδημαϊκές τελείως, ουσιαστικά πρόκειται για έναν επιπλέον ταξικό φραγμό. Αυτό που έλεγε εσύ για εξετάσεις στο Λύκειο. Αυτό εσύ το είπες. Δεν υπάρχει. Μέσα στο πόρισμα δεν υπάρχουν εξετάσεις. Αυτό είναι η αλήθεια. Στο Λύκειο δεν δίνουμε εξετάσεις. Ακόμα και χωρίς εξετάσεις. Συγγνώμη που διακόπτω, αλλά μία και βασική εξέταση που θα είναι το πτυχίο. Υπάρχει. Ακόμα και χωρίς εξετάσεις. Θα μπουν στο. Όσο έχει λέει για το πέρασμα από γυμνάσιο. Για το γυμνάσιο. Το φοβάται. Και χωρίς εξετάσεις, όπως είπα πριν, το Λύκειο θα είναι πολύ δύσκολο. Θα βρει ο μαθητής θα βρει μπαστούνια. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση, συγγνώμη, γιατί δεν το έχω διαβάσει για το Λύκειο. Ναι. Στο Λύκειο θα είναι όπως είναι τώρα τα πράγματα, δηλαδή τετράμινες εξετάσεις και τον Ιούνιο εξετάσεις. Να το περιγράψω τώρα. Ναι, να το περιγράψουμε νομίζω. Ή να πούμε για την αυτονομία. Να ολοκληρώσουμε όσο μπορούμε. Την αυτονομία. Ξεχνάει ο Γιάννης ότι ζούμε σε μια ταξική κοινωνία. Δεν το ξεχνάω. Επομένως η αυτονομία μπορεί να δουλέψει σαν μπούμεραγκ. Συμφωνώ πάλι. Λέει ανοιχτό στην κοινωνία. Μέσα στην κοινωνία υπάρχουν και επιχειρήσεις. Και μάλιστα οι επιχειρήσεις έχουν λεφτά. Και μάλιστα μπορεί να δίνουν χορηγίες. Και μάλιστα μπορεί να υπαγορεύουν και προγράμματα σπουδών. Και μάλιστα μπορεί οι μαθητές, προκειμένου να εξασφαλίσουν μια θέση εργασίας σε αυτή την επιχείρηση που χορηγώ, να είναι καλοδεχούμενη αυτή η παρέμβαση της επιχείρησης μέσα στο σχολείο. Αυτά τα παιδάκια θα μάθουν γράμματα ή θα μάθουν την τέχνη που θέλει η επιχείρηση. Ήδη νομίζω το προηγούμενο διάστημα αυτό του φόβου που περιέγραψε ο Γιάννης πριν, το είδαμε αυτό να συμβαίνει, δηλαδή τα σχολεία να απευθύνονται σε χορηγούς, σε εταιρείες για πολύ αναλώσιμα ζητήματα όπως το χαρτί, ας πούμε. Το τσιμεντάδικο πριν κλείσει πάρα πολύ συχνά γινόταν χορηγός σε συλλόγους γονέων και κηδεμόνων για την απόκτηση αυτών των αναλώσιμων ειδών. Άρα, σαν υποχρηματοδοτούμενο σχολείο, όπου και οι σχολικές επιτροπές το λέει μέσα στο πόρισμα, αυτή τη στιγμή εκτός από τα χρήματα που τους δίνει το κράτος και μετά περνάνε στα σχολεία, δεν μπορεί να στηρίξει τις υπάρχουσες δομές. Η αυτονομία αυτή επιπλέον για να περάσει, για να ισχύσει, λέει ότι πρέπει να περάσει μέσα από την ενδυνάμωση των συλλογικών λειτουργιών της κοινότητας. Δηλαδή τα κέντρα στήριξης του εκπαιδευτικού έργου, στις διευθύνσεις, σε επίπεδο περιφέρειας. Όλα αυτά χρειάζονται χρηματοδότηση και δεν πρέπει να το υποτιμούμε καθόλου. Θα το λέω και θα το ξαναλέω, γιατί φαίνεται ότι με κάποιο τρόπο, ας πούμε, μαγικό, θα λειτουργούν όλα αυτά τα πράγματα χωρίς το κράτος να βάλει το χέρι στη τσέπη. Επαναλαμβάνω ότι είναι ένα πόρισμα το οποίο δεν έχει άμεση εφαρμογή. Ασφαλώς και πρέπει και ο φίλης και ο κάθε φίλης να βάλουν το χέρι του στην τσέπη. Εννοείται. Ναι. Εκεί είναι η δουλειά τους. Αλλά όσον αφορά τη λειτουργία. Επειδή δεν έχουμε δει να συμβαίνει όμως αυτό και επειδή ξέρουμε ότι οι δαπάνες για την παιδεία είναι στο 1,75 του ΑΕΠ, ενώ χρόνιο αίτημα και τον 2,8. 2,8. Ωραία, να μην το υποτιμήσω. Είναι παγωμένο δηλαδή. Εδώ και χρόνια, ενώ ζητάμε να είναι τουλάχιστον στο 5. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε κάτι για να αυξηθεί η χρηματοδότηση στην εκπαίδευση. Σαφώς. Αυτός είναι στόχος αγώνα. Και όποιος Συριζέος ακούει ή όποιος κυβερνητικός, αν δεν βάλει το χέρι του στην τσέπη η κυβέρνηση ή ο φίλης, δεν πρόκειται να δούμε παιδεία από αυτήν που ονειρεύεται το συγκεκριμένο πόρισμα. Γιατί δεν βλέπουμε και δίπλα στο εξωτερικό. Δεν ξέρω, εγώ έχω... Αν θέλεις να πω δύο κουβέντες πάνω σε αυτό, δηλαδή και να παλέψουμε για τη χρηματοδότηση και είμαι της άποψης ότι πρέπει να αγωνιστούμε και για την αυτονομία. Συμφωνώ απόλυτα με τον Γιάννη τον Κατσάνο σχετικά με την αυτονομία. Εξάλλου το πόρισμα είναι πάρα πολύ σαφές. Μιλάει για παιδαγωγική αυτονομία. Ναι, ενός ταξικού σχολείου, έτσι, το οποίο είναι ταξικό σχολείο, άρα λοιπόν λειτουργεί προς όφελος της ελίτ, των κυρίαρχων τάξεων, αλλά ταυτόχρονα είναι και πεδίο ταξικής πάλι στο σχολείο. Θα αγωνιστούμε μέσα στο σχολείο έτσι ώστε οι συνθήκες να αλλάξουν. Θα αγωνιστούμε και έξω από το σχολείο έτσι ώστε και οι πολιτικές. Σε αυτό το πλαίσιο του διαλόγου θα είναι πιο δύσκολη η βάρη. Μα ο διάλογος δεν αρχίζει και τελειώνει εδώ στο... Θα σταματήσουμε ποτέ να παλεύουμε, αλλά τώρα θα γίνει πιο δύσκολο για μας. Τι κάνουμε, κρίνουμε, εμείς ερχόμαστε εδώ και κρίνουμε αυτό το πόρισμα
διαλόγου, έτσι, καταθέτουμε τις απόψεις μας. Έτσι. Τώρα δεν μπορούμε, εγώ πιστεύω ότι δεν μπορούμε μαζί με τα απόνερα του μπάνιου να πετάξουμε και το μωρό, όπως έχει πει και ο Μακαρίτης, ο Κάρλος, ο Μάρξ. Έτσι. Δηλαδή βρίσκουμε και 5 θετικά, ίσως μέσα σε ένα αρνητικό. Δεν είναι σωστή η απαρίθμηση θετικών και αρνητικών. Υπάρχει μια φιλοσοφία. Όχι, εγώ πιστεύω ότι ως πεδίο ταξικής πάλης στο σχολείο πρέπει να εκμεταλλευόμαστε κάθε ευκαιρία που μας δίνεται και η αυτονομία εδώ είναι μια πολύ καλή. Πέρα από πεδίο ταξικής πάλης, είμαστε καθηγητές που δουλεύουμε τώρα και έχουμε μαθητές που φοιτούν τώρα. Δεν πρέπει να αναβάλουμε τα πάντα, κάθε βελτίωση. Σαφώς. Με τη συνεχή διεκδίκηση βέβαια και απέτηση για ένα σχολείο καλύτερο από χτες. Δηλαδή εγώ θέλω να δουλεύω σε ένα καλύτερο σχολείο, να μην πιέζονται τόσο οι μαθητές μου. Έχει ταξικό πρόσωπο διαφορετικό από τη διδασκαλία ενός άλλου. Έτσι, το λέω πάρα πολύ χοντροκομμένο, αλλά εγώ αυτό πιστεύω. Καλό σχολείο θα έχουμε στο σοσιαλισμό, σύντροφε Μίχα. Λοιπόν, παρόλα αυτά δεν σημαίνει ότι δεν θα παλεύουμε για ένα καλύτερο σχολείο στα πλαίσια, όπως είπαμε πριν, του αστικού εξυγχρονισμού. Το να αποδεχτούμε τα πορίσματα του διαλόγου είναι οπισθοχώρηση. Δεν αποδεχόμαστε, συζητάμε τώρα. Δεν αποδέχτηκε κανείς. Όσον αφορά την οικονομική αυτονομία, γιατί δεν βλέπουμε και λιγάκι τι γίνεται στο εξωτερικό. Εγώ έχω γνωστούς στο Σικάγο, στο Στοκχόλμη και μαθαίνω διάφορα πράγματα. Στο Σικάγο υπάρχει ένας δρόμος, ας πούμε, η Χαϊνά. Και είναι από τη μια μεριά το πρώτο λύκειο και από την άλλη το τέταρτο λύκειο. Όποιος πάει να νοικιάσει από τη μεριά την κάτω του πρώτου λυκείου, πληρώνει πιο μεγάλο ενοίκιο από ό,τι την πάνω μεριά. Γιατί? Είναι πιο καλό σχολείο. Πώς έγινε αυτό? Με την αυτονομία έγινε. Είχε άλλο πρόγραμμα σπουδών ο ένας, άλλο πρόγραμμα σπουδών ο άλλον. Γιατί τώρα αυτονομία έχουμε και όλοι τρέχουν σε συγκεκριμένα σχολεία να πάνε να γραφτούν. Δεν έχουμε αυτονομία. Δηλαδή και παραβαίνουν κάθε αυτό που κάνουν τώρα χωροταξική ρύθμιση. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι θα πάρουν το παιδί τους από το σχολείο που ανήκει και θα το πάνε σε ένα άλλο. Είναι ένα θέμα που με πονάει τώρα πολύ. Εμένα. Πάρα πολύ. Άλλο, εκπομπή πρέπει να κάνουμε. Ας αναγνωρίσουμε τον πόνο μας με λίγο μουσική. Ή Βερολίνο, έχεις ξεχάσει που ακριβώς θέλεις να πας. Όσα κι αν έχω δανεικά πια δεν σου δίνω, να κάνεις βόλτες με το Magic Bus. Όσα κι αν έχω δανεικά πια δεν σου δίνω, να κάνεις βόλτες με το Magic Bus. Ταξιδιάρα ψυχή, κι αν θέλω δίπλα σου είναι δύσκολο να μένω. Καιρός να δω τη δικιά μου ζωή, σ' αυτό το ταξίδι δεν θα σε περιμένω. Θα ξοριστώ και κάποιο βράδυ, ό,τι έχω μέσα μου για σένα θα το σβήσω. Είναι μονόδρομος ο δρόμος που έχεις πάρει και δεν σε βλέπω να γυρίζεις πίσω. Είναι μονόδρομος ο δρόμος που έχεις πάρει και δεν σε βλέπω να γυρίζεις πίσω. Ταξιδιάρα ψυχή, κι αν θέλω δίπλα σου είναι δύσκολο να μένω. Καιρός να δω τη δικιά μου ζωή, σ' αυτό το ταξίδι δεν θα σε περιμένω. Εκτός τάξης, συνεχίζουμε για τον Εθνικό Διάλογο για την Παιδεία και στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε την κυρία Αγγελική Φατούρου. Κυρία Φατούρου, μας ακούτε? Κυρία Φατούρου. Σας ακούω, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Η κυρία Φατούρου είναι συνάδελφος, φυσικός, πρώην μέλος του ΔΣ της ΟΛΜΕ και τώρα είστε πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΛΜΕ Περιστερίου, αν δεν κάνω λάθος.
Όχι, πέρσι ήμουνα. Τώρα είμαι απλό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Έλληνα Περιφερείου. Μάλιστα. Πόσα χρόνια υπηρεσίας έχετε, κυρία Φατούρου? Έχω 22 χρόνια. Έχετε Στην ζήσει... πραγματικότητα έχω παραπάνω, γιατί ξέρετε, εκεί που δουλεύαμε αναπληρωτές και ορομίστη για 8 χρόνια, τα μαζέψαμε μετά και γίναν 4. Άρα έχω πάνω από 25-26 χρόνια στα σχολεία. Έχετε ζήσει αρκετές μεταρρυθμίσεις εκπαιδευτικές, έτσι δεν είναι? Ναι, τις περισσότερες και όλους τους εθνικούς διαλόγους για την εκπαίδευση. Μάλιστα. Λοιπόν, σχετικά με την επικείμενη μεταρρύθμιση και το πόρισμα του εθνικού διαλόγου, το οποίο συζητάμε σε γενικές γραμμές σήμερα στην εκπομπή μας, τι έχετε να μας πείτε? Καταρχάς πρέπει να σας πω ότι άλλος ένας εθνικός διάλογος, σε πολλά εισαγωγικά οι λέξεις δεν φαίνονται στον προφορικό λόγο, άλλος ένας εθνικός διάλογος απεδείχθη ότι δεν ήταν διάλογος, έτσι. Εντάξει, ήταν προκατασκευασμένος, αυτό που λέγαμε δηλαδή εδώ και αρκετούς μήνες, ότι δεν έχει κανένα νόημα η συμμετοχή σε αυτό το πράγμα γιατί δεν είναι διάλογος, είναι προκατασκευασμένες ρετσέτες στα πλαίσια της φιλοσοφίας του ΟΣΑ, απεδείχθη ότι είχαμε απόλυτο δίκιο. Πώς αποδείχθηκε, μπορείτε να είστε πιο σαφείς? Να σας πω αμέσως πώς αποδείχθηκε. Καταρχάς πρέπει να ξέρετε ότι δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε πρόσφατα όλες αυτές τις κουβέντες που έγιναν γύρω, ας πούμε, από την πρόταση του κυρίου Λιάκου για το 4+2, 4 γυμνάσιο συν 2 λύκειο. Ναι. Αν το παρακολουθούσατε αυτό και ανατρέχατε λιγάκι σε όσα γράφτηκαν, και μάλιστα έχουν ανέβει και σε διάφορες εκπαιδευτικές ιστοσελίδες αυτά που θέλω να σας πω τώρα, θα δείτε ότι όλη αυτή η ιστορία ήταν μια αντιγραφή του International Baccalaureate που έχουν από τότε που εγώ ήμουν μαθήτρια, μάλλον ίσως λίγο μετά από τότε που ήμουν εγώ μαθήτρια, τα λεγόμενα μεγάλα καλά ιδιωτικά σχολεία, δηλαδή το Μεκανικό Κολέγιο, ο Μωραΐτης και τέτοια. Μίχα, δικαιώνεσαι τώρα. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Ωραία. Αυτό δεν ήταν συνέπεια κανενός διαλόγου, να σας το πω έτσι. Κάτι το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι το πιο σοβαρό από όλα όσα λέγονται εκεί μέσα. Δηλαδή ένα λύκειο αριστοκρατικό στην πραγματικότητα, γιατί περί αυτού πρόκειται, επιλεκτικό λύκειο που θα οξύνει τις ταξικές αντιθέσεις. Και δηλαδή έρχεται σε αντίβαση με την φιλοσοφία της μεταρρύθμισης, η οποία θα αμβλύνει τις. Απλώς μία αντιγραφή ενός ιδιωτικού οργανισμού, γιατί το International Baccalaureate είναι ένας διεθνής ιδιωτικός οργανισμός, συμβεβλημένος με πολλά λεφτά ως δίδακτρα, συμβεβλημένος με μεγάλα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Αυτό είναι. Δεν έχει καν σχέση με τον Μπακαλωρεά της Γαλλίας, ας πούμε, γιατί ακούμε και διαβάζουμε διάφορα κουφά πράγματα. Άρα με αυτή την έννοια θέλω να σας πω, το μεζούλι της φιλοσοφίας ήταν έτοιμο. Και τα υπόλοιπα ήταν πασφαλίσματα. Να σας πω επίσης για όλες αυτές τις ιστορίες που ακούγονται αυτή την εποχή και θα τις ζήσουμε και εμείς οι καθηγητές, τις ζουν ήδη οι συνάδελφοί μας οι δάσκαλοι, και εμείς τις ζούμε δηλαδή. Απλώς τις ζουν πιο έντονα οι δάσκαλοι που σήμερα έχουν και απεργία. Για τα περιβόητα τι μπαίνει και τι βγαίνει στο αναλυτικό πρόγραμμα και στο ορολόγιο πρόγραμμα. Να σας πω, αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα είναι ότι κάποιοι τύποι, οι οποίοι ονομάζονται σύμβουλοι του Υπουργού Παιδείας και ο κύριος Υπουργός Παιδείας και όλοι του οι υπουργοί κλπ. Έχουν κάτσει πάνω από ένα μεγάλο χάρτη της Ελλάδας και της εκπαίδευσης και κοιτάνε. Τι τους λείπει, ξέρω εγώ, 500 φυσικοί μάλιστα. Κόψε το 3ωρο των φυσικών επιστημών στο εργαστήριο. Και είναι σαν να διόρισα 300. Άρα εκεί που μου λείπαν 500 θα μου λείπουν 200. Τι μου λείπει, 400 πληροφορικάροι. Κόψε το 3ωρο του εργαστηρίου πληροφορικής, άρα θα μου λείπουν μία ή άλλη. Τι δεν έχω, το τάδε. Καταλάβατε τι θέλω να σας πω? Θέλω να σας πω ότι δεν υπάρχει καμία παιδαγωγική και επιστημονική σκέψη, φιλοσοφία και σοβαρότητα πίσω από αυτά που μπαίνουν ή βγαίνουν στο σχολείο αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Ένα άλλο θέμα που συζητούσαμε προηγουμένως ήταν η αυτονομία του σχολείου. Γι' αυτό τι έχετε να μας πείτε? Αυτονομία. Ναι. Βέβαια εστιάζει το πόρισμα του διαλόγου στην παιδαγωγική αυτονομία του σχολείου κυρίως. Μάλιστα. Όπου ακούτε αυτονομία, αυτοδιοίκηση, αυτοδιαχείριση, αυτό, να φοράτε πανοπλία. Πώς έχουν αλλάξει λέξεις, Τελείωσε. Εδώ και πολλές δεκαετίες. Αλλά τώρα χειρότερα. Ακούστε. Όταν λέει αυτονομία της σχολικής μονάδας, εννοεί δύο πράγματα. Πρώτον, αυτονομία της σχολικής μονάδας για να βρίσκει λεφτά που δεν θα της δίνει το κράτος. Όχι, δεν αναφέρεται για οικονομικά.
Ειδικά στη δευτεροβάθμια, στην πρωτοβάθμια, όχι. Εγώ αναφέρομαι. Μόνο παιδαγωγικά. Εγώ αναφέρομαι σε αυτό. Και να με θυμηθείτε. Όπως επίσης ο Λιάκος δεν αναφέρεται ότι από το γυμνάσιο στο Λύκειο το διετές θα υπάρχουν εξετάσεις. Εγώ αναφέρομαι και να με θυμηθείτε. Λοιπόν, λέω, η αυτονομία θα συνιστά τη δυνατότητα του διευθυντή, του συλλόγου δασκόντων, του συλλόγου των γονέων να συνεισφέρουν, να βάλουν, να κάνουν για να φτιάξει το σχολείο τους καλύτερο. Δεύτερον, η αυτονομία θα συνίσταται σε ένα αυστηρότερο κατά τη γνώμη μου θέμα, στο να κάνουν ένα κομμάτι, αυτό το έλεγε και η Διαμαντοπούλου, το έλεγε μετά και ο Αρβανιτόπουλος, ένα κομμάτι του αναλυτικού προγράμματος να το φτιάχνουν όπως θέλουν, μάλιστα. Και τι κακό θα μου πει κάποιος έχει αυτό. Θα σας πω ότι πολύ κακό έχει. Νομίζω ένα από τα θετικά στοιχεία μετά τη μεταπολίτευση ιδιαίτερα και είναι κατάρτιση του εκπαιδευτικού κινήματος και του λαϊκού ευρύτερα είναι ότι από την Ορεστιάδα μέχρι τη Γάβδο και από την Κέρκυρα μέχρι το Καστελόριζο οι μαθητές, είτε οι γονείς τους ήταν βοσκοί, είτε οι γονείς τους ήταν εφοπλιστές και πηγαίναν σε δημόσιο σχολείο. Δεν γίνεται, αλλά λέμε τώρα. Καθ' υπερβολή. Είτε ήταν γιατροί οι γονείς τους, είτε ήταν εργάτες, κάναν το ίδιο πρόγραμμα σπουδών. Τώρα αν γίνει αυτό, σας διαβεβαιώνω ότι σε ορεινές φτωχές περιοχές, στο όνομα του να έρθουμε κοντά στις ανάγκες της περιοχής, θα αντικατασταθούν πιθανόν πράγματα που δεν καταλαβαίνει ο μέσος άνθρωπος, γιατί για να καταλάβεις πρέπει να, και να αποφασίσεις δημοκρατικά πρέπει να ξέρεις, γιατί αλλιώς δουλεύουν ότι αποφασίζεις δημοκρατικά. Κάποιος που δεν ξέρει, ας πούμε, την αξία κάποιου σοβαρού παθήματος, ας πούμε, των φυσικών επιστημών ή της νεοελληνικής γλώσσας. Θα πει δεν πειράζει ρε παιδί μου, ας βάλουμε λίγο κτηνοτροφία μέσα, να μάθουν τα παιδιά για τα πρόβατα και δεν πειράζει να μην κάνουν και λίγο ιστορία. Κυρία Φατούρου, αναλυτικό πρόγραμμα θα υπάρχει, έτσι. Γενικό αναλυτικό πρόγραμμα θα υπάρχει. Απλώς το κάθε σχολείο... θα υπάρχει, αλλά το κάθε σχολείο, σύμφωνα με τα πορίσματα, ένα τμήμα του αναλυτικού προγράμματος θα μπορεί να το διαμορφώνει, λέει. Ξέρετε τι ωραία που το έχουν πει καλύτερα από αυτούς παλιότερα διάφοροι τέτοιοι νεοφιλελεύθεροι τύποι. Πάρα πολύ ωραία. Η λεγόμενη τοπική ιστορία, οι τοπικές ανάγκες, οι τοπικοί επιχειρηματίες. Αγγελική, με ακούς? Εγώ θα διαφωνήσω μαζί σου, η χαρά είμαι, ότι δεν το λέει και ο Λιάκος στο πόρισμα για την αυτονομία την οικονομική. Συγκεκριμένα στην παράγραφο εκεί που μιλάει για την αυτονομία λέει θα αναζητηθεί η κλίμακα της αυτονομίας. Στο σχολικό δίκτυο χρειάζεται ανασυγκρότηση ώστε να δημιουργηθούν βιώσιμες σχολικές μονάδες, τις οποίες και ο Σύλλογος των Διδασκόντων μπορεί να λειτουργήσει. Αυτό το βιώσιμες, εμένα μου θυμίζει το χρέος αν είναι βιώσιμο ή όχι, αν θα μπορεί να λειτουργήσει η σχολική μονάδα, που θα αναζητά τη χρηματοδότησή της και μου φαίνεται ότι ξαναβάζει την αυτοαξιολόγηση από το παράθυρο αυτή τη φορά. Ωραία. Λοιπόν, επειδή. Ναι, κυρία Φατούρου, πολύ σύντομα, γιατί τα χρονικά περιθώρια της εκπομπής είναι πολύ στενά. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Κοιτάξτε, ήδη δειλά-δειλά για αυτό το ζήτημα δειλά, κατάλληλους γενναία τέλος πάντων. Για το ζήτημα των διδάκτρων κάποιας φύσης, όχι με αυτή την το λέω εγώ. Ναι, σας ακούω. Έπεσε η γραμμή, δυστυχώς. Θες να με κάνεις να πιστέψω πως τελειώσαν όλα κι ήρθε ο καιρός να την ξεχάσω τη ζωή και να ξυπνάω κάθε μέρα νεκρός. Όσο κι αν το θέλεις δεν μπορείς. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Ψάχνεις την άκρη, τα μπερδεύεις και νομίζεις ότι όλα μηδέν. Φταίει η μαμά που σου πουλάει παραμύθι ότι δήθεν και δεν. Πριν απ' τα μεσάνυχτα να'ρθείς. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Ταξίδι στο κέντρο της γης. Και τώρα η πρόταση του Θωμά Μελωνά για το νέο σχολείο, η συμμετοχή του Θωμά στον Εθνικό Διάλογο για την Ο σοφότερος όλων. Πρόσφατα είχα μία ιδέα για τον Εθνικό Διάλογο περί παιδείας.
Το νέο σχολείο λοιπόν θα πρέπει κατά τη γνώμη μου να είναι πάνω σε τρένο. Το τρένο αυτό θα περνάει από πολλά μέρη, σαν τον υπερσιβηρικό. Θα είναι ένα σχολείο μεταμοντεσοριανού τύπου, στηριγμένο σε αυτό που λέγανε οι αρχαίοι, ότι πέτρα που κυλάει, Rolling Stone αγγλιστή, δεν χορταριάζει. Τα παιδιά θα ανοίγουν τους χάρτες και θα επιλέγουν με δημοκρατικό βίωμα τον εκάστοτε προορισμό. Σε περίπτωση που θα θέλαμε να πεταχτούμε σε καμιά Βέρεια, στη Βεργίνα Φερρυπίν ή στη Σαμοθράκη για να παρατηρήσουμε τους αστερισμούς, θέλω να υπογραμμίσω πως το σχολείο τρένο θα είναι χωρίς ράγες. Συμπληρωματικά θα πρότεινα την εισαγωγή ενός νέου μαθήματος που θα λέγεται ψάρεμα στην παραλία. Αυτό το μάθημα θα έχει ως στοχοθεσία την ευγενική νοημοσύνη και την έσω απομαζοποίηση. Δηλαδή, το σχολείο τρένο θα κάνει μια στάση στην ακροθαλασσιά. Ας είναι και λίμνη. Φτάνει να έχουμε ανοιχτό υδάτινο ορίζοντα, διότι με βάση σύγχρονες επιστημονικές θεωρήσεις το υδάτινο στοιχείο ευνοεί τον αναστοχασμό και την αυτογνωσία. Θα καθόμαστε λοιπόν στο μόλο και ενώ ψαρεύουμε θα λέει το κάθε παιδί τις σκέψεις του. Ο Νότης για παράδειγμα μας διηγείται ότι όταν ήταν μικρός σε ένα αποκριάτικο πάρτι είχε ντυθεί σκυλάκι της Δαλματίας με βούλες. Αλλά όλα τα πιτσιρίκια τον κορόιδευαν. Γιατί σε κοροϊδεύανε παιδάκι μου? Γιατί τα αγόρια πρέπει να ντύνονται Σπάιντερμαν και Ζωρό. Του υπόσχομαι ότι στις επόμενες απόκριες θα ντυθώ κι εγώ σκυλάκι της Δαλματίας. Άισι χτύρι πια με τα στερεότυπα. Μετά η Αλίκη μας λέει ότι στη λογοτεχνία αντί για το μυρολόι της φώκιας, αν και συμπαθεί πολύ τις φώκες, θα προτιμούσε να κάναμε λίγο Στίφεν Κίνγκ, βρε αδερφέ. Μα παιδάκι μου, η ύλη. Τελικά θα κάνουμε Στίφεν Κίνγκ. Άλλωστε, εδώ που τα λέμε, έχει πολλά κοινά στοιχεία με τον Παπαδιαμάτη. Μάλιστα. Με αυτά και με αυτά έχει περάσει η ώρα. Αράζουμε το τρένο και καθόμαστε όλοι σε κύκλο στην αμμουδιά. Ενώ τραγουδάμε το «Oh Mary, don't you weep», μια πολύ λεπτή ακτίνα φωτός στο χρώμα του θιαφιού ξεπροβάλλει. Ένα κομμάτι ουρανού σιγά σιγά γίνεται ρόδινο και μετά αχνογάλαζο, πράσινο και βιολετή. Ατενίζω τα σοφά χαμόγελα των παιδιών. Ξημερώνει. Μάλιστα ψηφίζουμε. Well, if I could, you know I surely would. I'd stay on the rock, the rock that Moses stood. Singing Pharaoh's army, Pharaoh's army got drowned. Oh Mary, don't you weep no more. Άλλη μια εκπομπή εκτός τάξης έφτασε στο τέλος της. Δεχτήκαμε όλοι πανψηφί την πρόταση του συναδέλφου Θωμά Μιλωνά για ένα σχολείο που θα καλλιεργεί την ευγενική νοημοσύνη. Θα συνεχίσουμε όμως με τον εθνικό διάλογο και σε επόμενες εκπομπές.
Μέχρι τότε να είστε καλά, σας ευχόμαστε καλό βράδυ και την επόμενη Τετάρτη πάλι μαζί. Καλό βράδυ. Εκτός τάξης. Μια εκπομπή της Ένωσης Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης Ευβοίας. Κάθε Τετάρτη 6 με 7 στους 96,5 στα FM από το ραδιοφωνικό σταθμό των εργαζομένων. Η φωνή των εκπαιδευτικών εκτός τάξης. Συντονιστείτε μαζί μας κάθε Τετάρτη 6 με 7 στο ραδιοφωνικό σταθμό των εργαζομένων στους 96,5 στα FM.